Καλημέρες. Καλησπέρες. Έχει περάσει, πρόσχε. Έχει περάσει το 10η μεσημβρινή. Εντάξει. Οπότε τύπης είναι καλησπέρες. Και θέλω να είμαστε τυπικοί εδώ πέρα. Μάλιστα. Λοιπόν, Σάββατο 2 Απριλίου σήμερα. Δεύτερα Απριλιά, δεν ξέρω αν κάνουν φάρσες. Τις χθεσινές αναδρομικές, έρχονται αναδρομικές. Έχουν ανεβεί πολλά εντωμεταξύ και στο Facebook, στο Twitter, γενικά τώρα στο κοινωνικό φαινό. Έχουν ανεβεί πολλά σε αυτό το. Στο κοινωνικό ιστό Παύλα Φαινό. Στο φαινό Παύλα Φανάρι. Τα οποία ξεσκράζουν τους πολιτικούς, τον κύριο Τσίπρα, ότι και καλά κάθε μέρα ήταν πρώτα Απριλιά. Ναι, καλά, ότι παραιτεί την κυβέρνηση, ότι. Μέχρι και στο Facebook είδα ότι θα χρεώνουν τα like από εδώ και στο εξής. Αναποφάσεις το αγόρι, αναποφάσεις το αγόρι. Άντε. Εσύ πάντως δεν ξέρω αν έφαγες καμιά φάρσα χθες, λόγω πρωταπηλιάς. Όχι. Δεν είχα την όρεξη να ασχοληθώ, μάλλον γιατί πιστεύω ότι πρέπει να ασχοληθείς και λίγο για να στην κάνει κι ο άλλος. Δεν ξέρω. Εντάξει, κοίτα. Πρέπει λίγο να σε τρώει και ο κόλλος. Εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Εγώ επειδή ξύπνησα 6 ώρα, ας πούμε, και το έχω στο μυαλό μου. Χθες δεν έφαγα, έχω φάει όμως κατά τον παρελθόν πολλές. Ναι. Όχι, όντως μου κάνανε μια μικρή φαρσούλα, αλλά δεν τσίπησα. Τι φαρσούλα? Γιατί έγινε εκεί γύρω στο μεσημέρι και εγώ είχα σηκωθεί από νωρίς. Εντάξει. Παιδιά, παίζει ρόλο και αυτό, τι ώρα θα σηκωθείς, έτσι. Οπότε ήταν λιγμένη. Δεν έχεις τώρα κοιμάσαι μέχρι τις 2 ώρες και παρόλους αναφιασμένους, εκεί το έχεις χάσει το παιχνίδι. Τελείωσα. Εκεί το έχεις χάσει. Δεν θυμάσαι τι μέρα ήταν χθες. Κλασικό σήμερα. Μάλιστα. Μπαρσελόνα, Ρεάλ Μαδρίτη στο Camp Nou. Βαθμολογικά είναι ντέρμπι αυτό, δεν ξέρω τι παίζει. Βαθμολογικά θεωρητικά δεν είναι, γιατί η Μπαρσελόνα έχει ξεφύγει πάρα πολλούς βαθμούς. Εντάξει, για να είμαστε ξεκάθαροι, είναι πρωταθλήτρια από τώρα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, επειδή είναι ντέρμπι, περίμενα τουλάχιστον οι bookers, οι στοιχηματικές εταιρείες, να του έχουν δώσει περισσότερη προσοχή. Δηλαδή και να μην μου το δίνουν τον άσο, τον οποίο θα τον τιμήσω εγώ, παιδιά, να ξέρετε. Θα τον τιμήσει, παιδιά. Πάνω από. Η Μπαρσελόνα θα σε τιμήσει, αυτό είναι το θέμα. Η Μπαρσελόνα με τιμήσει. Το θέμα είναι ότι με δυσκολεύουν οι bookmakers που το βάζουν την απόδοση 1,60, ρε παιδιά. Ήμαρτον. Τώρα σε derby 1,60. Ότι θα έρθει, παιδιά, και να σου πω και κάτι, συγγνώμη, Αλέξανδρε. Εγώ τον τιμάω αυτό το ασάκι εδώ και μια διετία, τριετία, δεν με έχει διαψεύσει ποτέ. Και νομίζω δεν είναι ούτε και σήμερα η ώρα να με διαψεύσει. Ελλάδα δεν είμαστε. Ναι. Να πέσουν και άλλοι παράγοντες αστάθμητοι. Θες να φύγεις ματσωμένος από εδώ. Γάτε. Μήπως να παίξω εγώ Ρεάλ, να έχουμε κόντρα λίγο το βράδυ, δεν ξέρω. Πόσο έχει, 6-6,5 έχει. Έχει 6 απόδοση Ρεάλ. Εντάξει, παίξε, αν θες να χάσεις τα λεφτά σου, παίξε. Δεν είναι. Ο καθένας ό,τι θέλει κάνει. Έτσι, Μάλιστα. Αυτό που λέει παίξε το θείο. Όχι. Πιάσε το Τζόκερ. Ναι, άσε το θείο. Όχι αυτό, ρε παιδάκι, με μπέρδεψε και εμένα. Τη διαφήμιση νόμιζα, ναι. Κι αν σου κάτσει, σου αλλάζει τη ζωή. Γιατί μάλιστα. Ή στραβός είναι ο γυαλός, ή στραβαρμενίζουμε. Ένα από τα δύο παίζει. Και μάλλον στραβαρμενίζουμε εμείς. Όπως συνήθως γίνεται. Είναι εκπομπή με μικρούς μετασυσμούς. Με λίγα ρίχτερ. Πόσα ρίχτερ? Έτσι να κουνάει λίγο, να κλάσουμε λίγο, να πούμε κάτω από το τραπέζι και να βγούμε έξω. Τον έχω εδώ πέρα και να το πάλι τι είπες. El κλείσιμο. Πάμε στο κλείσιμο. Λοιπόν, πάμε στο κλείσιμο, παιδιά. Σήμερα το δηλώνω εδώ ευθαρσώς ότι με τα χρήματα που θα δαπανηθούν, μάλλον που θα επενδυθούν στην Μπαρσελόνα, το βράδυ θα βγάλω για ποτάκι τον Αλέξανδρο. Ο οποίος θα παίξει Ρεάλ. Χρυσώνει Έλληνα διεθνή Τσέλσι. Κάτι τέτοιο πήρε τα αυτή μου. Δεν ξέρω αν ισχύει. Το αυτή σου ή το μάτι σου, γιατί το αυτή σου είναι λίγο δύσκολο. Κάτι να πάρει γράμματα. Κάτι είδα εδώ. Το βράδυ Μπαρσελόνα, ποτάκι και Άγιος ο Θεός. Να έχετε όλοι την υγεία σας. Καλό μήνα να έχουμε. Καλό μήνα να έχουμε. Αυτά.